φαινόμενο υπάρχει στην Κύπρο. Το φαινόμενο της ομοφοβίας και της τρανσφοβίας υπάρχει σε διάφορα επίπεδα. Υπάρχει στα σχολεία, υπάρχει έξω στην κοινωνία, στο στρατό, υπάρχει στις υπηρεσίες. Στην Νότια Αφρική ήμουνα open. Δυστυχώς, στην Κύπρο έπρεπε να γίνω closed για τα μάτια του κόσμου, χάρη στον γονιό μου. Είμαι μητέρα ενός παιδιού που δυστυχώς υπήρξε θύμα εκφοβισμού. Λόγω κάποιας διαφορετικότητας. I've come across people who are very interactive, who are very welcoming, as well as I've come across people who are not very welcoming. Για εκείνον το άτομο, του οποίου καταπατούνται τα ανθρώπινα του δικαιώματα, είναι πολύ σημαντικό να αγωνιστούμε, να προσπαθήσουμε. Ήμουν και στον εαυτό μου, δεν είχα προφορικό λόγο στην τάξη, δεν μπορούσα να μιλήσω ενώ στα γραπτά ήμουν καλός στον προφορικό λόγο, δεν ήμουν καλός γιατί φοβόμουν να μιλήσω. Η έκθεση, και συγκεκριμένα η υπερβολική έκθεση, προκαλεί και μίσος, αναπόφευκτα προκαλεί μίσος από διάφορους. Βρισκόμαστε τώρα στη διαδικασία για τον νόμο για την ταυτότητα φύλου. Ειδικά για τα τρανς τα άτομα στην Κύπρο πρέπει να γίνει νομοθεσία για τα τρανς άτομα, να μπορούν να αλλάζουν την ταυτότητα φύλου στα έγγραφα. Όμως μέχρι να γίνει αυτό το πράγμα, μέχρι να ψηφιστεί ο νόμος, τα άτομα αυτά έχουν μια άλλη εικόνα και δείχνουν μια άλλη ταυτότητα. Αυτό τα δυσκολεύει πάρα πολύ στο να βρουν εργασία. Αργήσαμε λίγο να αντιληφθούμε και το ότι ήταν θύμα εκφοβισμού. Γιατί όπως σας είπα, απομακρύστηκε από εμάς, δεν μας εμιλούσαν, οπότε ήταν λίγο δύσκολο να τα μάθουμε το ταούλι. Φοβούνται. Ο φόβος είναι πολύ μεγάλο στοιχείο. Διότι είναι ένα φαινόμενο το οποίο υπάρχει και τρέφεται που τα στερεότυπα της κοινωνίας μας, καλύπτεται πίσω από τα στερεότυπα. Δεν φταίς εσύ αν είσαι διαφορετικός. Δεν φταίει η διαφορετικότητα σου για το κακό που σου κάνουν. Δεν φταίς εσύ αν γεννήθηκες πιο χοντρός, πιο μαύρος, πιο φτωχός, πιο δυσκίνητος ή πιο άρρωστος. Και εσείς τώρα πάτε λίγο πίσω στην ηλικία σας να δείτε ότι αν κάποιος τραυλίζει μπορεί ασυναίσθητα να γελάσετε, ασυναίσθητα να σας πει ένα χαχά. Για μας όχι το χαχά σε αυτή την ηλικία ήταν μαχαίρι δυνατό. Life does not matter where you are, but who you are. Who you are your potentials. Who you are your credentials. Who you are your talents. Who you are is what you have to offer. Το να ξέρουμε να αποδεχόμαστε την κριτική εν προτέρημα και μπορεί να μας βοηθήσει πάρα πολλά να βελτιωθούμε. Από εκεί και πέρα όμως, αν η κριτική είναι κακοπροαίρετη και έχει σκοπό να πληγώσει παρά να διορθώσει κάτι, καλό θα ήταν να εμπιστευτούμε τη συνείδησή μας και το τι έχουμε εμείς μέσα στο μυαλό μας για το τι είμαστε και να μπορούμε να υποστηρίξουμε το που είμαστε. Όταν δεν το αποδέχεσαι, τι σημαίνει, πειράζεσαι το πράγμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην νομίζουμε πως είμαστε μόνοι μας. Όταν το αποδέχτηκα και με τη βοήθεια της ζωγοθεραπείας, ήμουν καλύτερα. Be who you want. Live the life that you want. Life is very, very short.